Σήμερα η κινητοποίηση αυτή έχει μοναδικό σκοπό να αναδείξει το πρόβλημα στον ίδιο μας τον νομό. Έχουμε καλέσει όλους τους φορείς οι οποίοι μπορούν να συμπαρασταθούν και να συνταχθούν μαζί μας σε αυτό το οποίο φορολογικό και ασφαλιστικό, το οποίο είναι η καταδίκη και η ταφόπλακα όλου του πρωτογενή τομέα. Εκτός του πρωτογενή τομέα είναι και όλοι οι άλλοι ελεύθεροι επαγγελματίες οι οποίοι θα πέσουν σε μια αλέλαπα αλυσίδα. Όλοι μαζί θα καταδικαστούμε, είμαστε ήδη στα μισά. Οι αγρότες όμως έχουν φάει το μεγαλύτερο μερίδιο αυτή τη στιγμή της εχθρικότητας της κυβέρνησης και της Τρόικας. Πιστεύουμε ότι αν συνταχτούμε όλοι μαζί είναι η τελευταία μας λύση να εκμεταλλευτούμε αυτή τη σύνταξη και την ομόνοια που έχει όλος ο κόσμος και όλοι οι φορείς, ώστε να πάμε σε μια επανάσταση η οποία θα μας φέρει πίσω στα λογικά μας. Δεν νοείται κυβέρνηση να παίρνει εντολές από άλλους και να εκτελεί πράγματα τα οποία είναι ενάντια στο λαό της. Εμείς ψηφίζουμε κυβερνήσεις, δεν ψηφίζουμε τρόικες. Πανελλήνιο Συντονιστικού Αγροτών, Κτηνοτρόφων, Αλλιέων και Μελισσοκόμων, για να μην ξεχνιόμαστε. Είμαστε πολλοί κλάδοι, αλλά είμαστε ενωμένοι. Ίσως για πρώτη φορά στα χρονικά της Ελλάδος, όλοι αυτοί οι κλάδοι γίνονται μια γροθιά. Και ξέρετε γιατί? Γιατί τους ένωσε η ανάγκη. Και ξέρετε γιατί υπάρχει ανάγκη? Γιατί δεν μπορούμε να ζήσουμε. Με απόβαση της Τρόικας και διαταγές της ελληνικής κυβέρνησης και όλου του πολιτικού συστήματος μας έχουν φέρει σε κατάντια. Λοιπόν, δεν θα το επιτρέψουμε, δεν θα γίνουμε άπικοι στη γη μας. Θα το πρωτοφωνάξουν και όλοι μαζί οι φορείς της δράμας, δεν θα ονοματίσω έναν για να μην ξεχάσω κάποιον, μαζί με όλους του πρωτογενή τομέα, γιατί είμαστε αλληλένδοτος κρίκος. Όσοι το ξέχασαν αυτό, καιρός να το ξαναθυμηθούν. Όλοι μαζί λοιπόν στον αγώνα για τα κεκτημένα μας και γιατί δεν έχουμε τίποτα άλλο να χάσουμε. Είναι το τελευταίο μας χαρτί. Θα πεθάνουμε στην άσφαλτο. Και συμμετέχουμε και στηρίζουμε τον αγρότα των αγροτών, γιατί τα μέτρα που προτείνει η κυβέρνηση είναι ταφόπλακα για τους αγρότες. Εμείς ως επιμελητήριο μετράμε στον ιδιωτικό τομέα 170.000 λουκέτα και 1.100.000 ανέργους. Ταυτόχρονα έχουμε 380.000 συναδέλφους αδρανείς στον ασφαλιστικό οργανισμό μας και επιπλέον οι υπόλοιποι σε λίγο θα δυνατούν να καταβάλουν τις εισφορές τους. Παρόλα αυτά, η νομοθεσία προβλέπει κατασχέσεις κτλ. Είναι μια κινητοποίηση των αγροτών, οι οποίοι τους βλέπετε έχουν βγει στους δρόμους σε όλη την Ελλάδα. Γίνεται αγώνας για την επιβίωσή του. Εμείς σαν εμπορικός σύλλογος, πέρα από τα προβλήματα που δημιουργεί το καινούριο νομοσχέδιο και για μας, είμαστε εδώ για να στηρίξουμε αυτόν τον αγώνα των ανθρώπων που στηρίζουν την παραγωγή στην Ελλάδα και εν μέρει πόλεις και επαρχίες σαν τη Δράμα στηρίζονται και σε αυτούς τους ανθρώπους. Σήμερα οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι συγκεντρώνονται και διαμαρτύρονται στα πλαίσια όλων των υπόλοιπων εκδηλώσεων διαμαρτυρίας που κάνουν. Φυσικά συμπαρίσταται και η ΑΔΔ, γι' αυτό και παρίσταμε σήμερα εδώ. Και δεν θα είναι και η μοναδική εκδήλωση. Ήδη η σύσκεψη των φορέων αποφάσισε να διοργανώσει συλλαλητήριο και πιθανώς στην επόμενη συνάντησή μας να καθορίσουμε και άλλες δράσεις. Υπάρχουν διάφορες προτάσεις εν ώψη και της απεργίας στις 4 του Φλεβάρι, που όπως γνωρίζετε συμμετέχει η ΑΔΔ, η ΓΕΣΕΕ και η ΓΕΣΕΒΕ. Θα συμμετέχουν φυσικά και οι αγρότες. Υπάρχουν προτάσεις στο να ανέβουμε στην εξοχή ή να κατέβουμε στην Καβάλα. Αυτά όλα θα οριστικοποιηθούν στην σύσκεψη της επόμενης εβδομάδας για να συγκεκριμενοποιηθούν κιόλας. Ψήφισμα συντονιστικού οργάνου αγροτών κτηνοτρόφων νομού Δράμας. Οι αγρότες κτηνοτρόφοι του νομού Δράμας συγκεντρωθήκαμε σήμερα Παρασκευή 22 Ιανουαρίου 2016 εδώ στην πλατεία της Δράμας, ενώνοντας τις δυνάμεις μας με τους υπόλοιπους συναδέλφους σε όλη τη χώρα, σε ένα κοινό αγώνα για να μην μας υποχρεώσουν να εγκαταλείψουμε τον τόπο μας. Τον ευλογημένο αυτό τόπο που όταν φύγουμε και οι τελευταίοι θα μείνει ελεύθερο το πεδίο για εξόρυξη λιγνίτη και χρυσού. Αντιστεκόμαστε λοιπόν στις πολιτικές που θέλουν να μας επιβάλλουν τα κέντρα εξουσίας των πολυεθνικών, των δανειστών αλλά και των τόπων αντιπροσώπων τους. Δίνουμε μάχη για να επιβιώσουν οι εκμεταλλεύσεις μας και οι οικογένειές μας, για να υπάρχει αύριο πρωτογενής παραγωγή στο νομό μας, για να μην διαλυθεί η ύπαιθρος και η ελληνική περιφέρεια. Αντιστεκόμαστε στη λέλαβα των μέτρων που έρχονται και απαιτούμε από όλους τους αιρετούς πολιτικούς του νομού μας την άμεση και ρητή καταδίκη των μέτρων που σχεδιάζονται για τον αγροτικό κτηνοτροφικό τομέα, τη συστράτευση και τη συμπόρευση όλων στον αγώνα μας. Οποιοςδήποτε ψηφίσει ή έστω με τη σιωπή του στηρίξει τα μέτρα αυτά,
θα θεωρηθεί ανεπιθύμητο στα σπίτια μας και στα χωριά μας. Συνεχίζουμε αυτόν τον αγώνα μέχρι να δικαιωθούμε ή να πεθάνουμε. Ήταν ή επιτάς.